Λοιπόν, θα σου πω μια ιστορία που είναι ψέματα. Okay. Είχε έρθει μια κοπέλα λοιπόν παλιά, πιο όμορφη κοπέλα, λέει να περάσω, λέει, να πάρω μια συνέντευξη. Λέω να περάσεις να πάρει μια συνέντευξη, πότε μου είπε, ξέρω ότι την άλλη μέρα. Οπότε, εγώ ξέρω τώρα, εντάξει, ρωτά διάφορα, αλλά οι ερωτήσεις είναι, η πρώτη ερώτηση, ας πούμε, πιο βασική, που έμαθες στη δουλειά. Θα με ρωτήσει αν παίζει ο κόσμος σήμερα, πόσο καιρό κάνω να το φτιάξω, τι ξυλαβάζω, εντάξει. Οπότε λέω κάτσε τώρα από μια δουλειά, γιατί θέλω να τους πείσω ότι η δουλειά ότι έχει πολλά μυστικά και τα μυστικά μου τα είπε ο παππούς μου πριν πεθάνει, ξέρω εγώ. Άμα πεις διάβασα ή μόνος μου κτλ. Καλό είναι, αλλά άμα πεις ο παππούς μου είπε τα μυστικά είναι καλύτερα. Οπότε έρχεται, είπαμε τι πάει, λέει πού τη μάθει δουλειά. Λέω μεγάλη ιστορία, της λέω κοπέλα μου τώρα, όχι λέει πείτε μου. Κοιτά, λέω μου νέος που ήμουν πολύ νέος, ήμουν άνεργος, δεν είχα δουλειά. Και είδα μια αγγελία στις εφημερίδες που ζητάγανε δουλειά σε ένα τσίρκο. Στην Πάτρα. Πήγα στην Πάτρα, τέλος πάντων πήρα τηλέφωνο, πάω στην Πάτρα και με πήραν εκεί, αλλά τι θέλανε, θέλανε έναν άνθρωπο να περιποιείται τα ζώα. Είχαν 2 ελέφαντες, κάτι σκυλάκια, είχαν και ένα λιοντάρι εκεί. Και εγώ τα καθάριζα, τις ακαθαρσίες και τα τάιζα. Περιποιόμουν τα ζώα, γι' αυτό θέλανε τον άνθρωπο. Άρχισα εκεί να δουλεύω. Είχε και μια ακροβάτισσα ωραία. Πολύ ωραία ακροβάτισσα. Νέος ήμουνα, ξέρω εγώ, εντάξει, μου άρεσε ακροβάτισσα, κάπως με κοίταγε και αυτή. Έγινε κάτι με την ακροβάτισσα, αλλά είχε και ένα θηριοδαμαστή για το λιοντάρι. Του άρεσε η ακροβάτισσα. Είδε λοιπόν ότι εγώ με την ακροβάτισσα φλερτάριζα και πήγε στο διευθυντή του τσίρκου και λέει διώξε το βοηθό, αλλιώς θα φύγω εγώ. Με πιάνει ο διευθυντής μου λέει κοίτα να δεις, μην ξαναπλησιάσεις την κοπέλα αυτή γιατί θα σε διώξω. Γιατί το θηριοδαμαστή τον ήθελε, δηλαδή πού να βρει άλλο θηριοδαμαστή. Τι να κάνω κι εγώ, δεν έκανα τίποτα. Έλα όμως μετά από 2 μέρες αγρίεψε το λιοντάρι και έφαγε το θηριοδαμαστή. Και τι είπανε, ότι αυτός που καθαρίζει τα λιοντάρια για να τον βγάλει από τη μέση τα άφησε μυστικά. Ότι δεν τάισα εγώ τα λιοντάρια και φάγανε το θηριοδαμαστή τα λιοντάρια. Τέλος έγινε εκεί μια δίκη και με βάλανε φυλακή. Και μέσα στη φυλακή εκεί που ήμουνα, είχε ένα παππούλι εκεί, γνωριστήκαμε στο ίδιο κελί ήταν εκεί. Πες που λέει εγώ είμαι από τη Μικρά Ασία, λέει φτιάχνα όργανα, έκανα και τα παραδοσιακά και τα πρώτα μπουζούκια. Πώς τα φτιάχνουν τα μπουζούκια, να έτσι τα φτιάχνουν τα μπουζούκια, τι κάνουμε εκεί στο ξύλο, έτσι το κάνουμε στο ξύλο. Μετά από λίγο καιρό βρήκανε ότι τελικά υπήρχε πρόβλημα με το λιοντάρι γιατί έφαγε κι άλλον. Που εγώ έμεινα, με βγάλανε έξω τέλος πάντων. Και έτσι έμαθα τη δουλειά. Και είναι και Πρωταπριλιά σήμερα. Αυτή είναι τώρα η μία εκδοχή. Που μπορεί να είναι και έτσι. Η άλλη εκδοχή είχα πάει σαν μαμάς, τώρα μου έδειξε μερικά πράγματα. Λίγο μόνος μου, λίγο διάβασα, λίγο το ψάξα. Και 25 χρόνια τώρα που ασχολούμαι με αυτό. Οπότε ό,τι θέλεις κρατάς, ό,τι θέλεις βίνεις.